Άστο για τον άλλο μήνα, αγάπη μου. Τώρα έχουμε να ανανεώσουμε και την ασφάλεια του αυτοκινήτου. Δεν μας περισσεύει. Καλά ρε πατέρα, πού ζεις? Έχεις δει τις τιμές της My Direct? Δίνεις λίγα και παίρνεις πολλά και δεν κάνεις σχεδόν τίποτα. Τα κάνεις όλα online. Δεν ξέρω εγώ τι My Direct και τα online θες να μου πεις. Άσε το παιδί να μας πει. Είναι απλό. Μπαίνεις στο mydirect.gr, συμπληρώνεις τα στοιχεία που χρειάζονται για να υπολογίσεις τα ασφάλιστρά σου και τσουπ, να η τιμή. Μόνο? Πόσα δίναμε πριν? Συνέχισε. Πού κάνουμε ασφάλεια? Τώρα θα δούμε ποιο πρόγραμμα μας καλύπτει. Κοίτα, η My Direct σου προσφέρει τόσες πολλές καλύψεις για να διαλέξεις εσύ αυτό που θέλεις. Και 24ωρη φροντίδα ατυχήματος και νομική προστασία και κάλυψη προσωπικού ατυχήματος οδηγού. Μπράβο, καλύψη My Direct. Δεν θέλω να το παραδεχθώ, αλλά ο γιος μου είχε δίκιο. Η My Direct παρέχει τόσο πλούσιες καλύψεις, ακόμα και στο βασικό πακέτο με τη χαμηλή τιμή, που μπορώ να διαλέξω αυτές που πραγματικά χρειάζομαι. Μένει τώρα να στείλουμε το αντίγραφο του διπλώματος και της άδειας, να πληρώσουμε και έτοιμο το συμβόλαιο. Ήταν τόσο απλό. Την ίδια μέρα στείλαμε τα χαρτιά, πήραμε έγκριση, πληρώσαμε και τώρα τυπώνουμε το συμβόλαιο. Φυσικά θα σου έρθει και με courier. Μα αυτό είναι φοβερά απλό. Και το καλύτερο, οικονομικό. Τώρα που σου περισσεύουν, ρίξτα. Έτσι απλά. Ασφάλεια αυτοκινήτου My Direct. Επιλέγεις το πρόγραμμα που ταιριάζει στις ανάγκες σου. Με πλούσιες καλύψεις σε τιμή που σε συμφέρει. My Direct. Δίνεις λίγα, παίρνεις πολλά.